σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τυροπιτάκια κουρού. Σε ποιον δεν αρέσουν. Αυτά γίνονται τραγανά και πεντανόστιμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε, θα χαρώ πάρα πολύ. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Θα βάλουμε σε ένα μπολ 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. 200 γραμμάρια ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο. 200 γραμμάρια γιαούρτι, ό,τι γιαούρτι έχετε στο σπίτι. Έτσι, εγώ έβαλα στραγγιστό. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας ξύδι. Το ξύδι δίνει τραγανότητα στην ζύμη μας. Γι' αυτό και το βάζουμε. Θα βάλουμε πιπέρι. Αλάτι. Όχι πολύ γιατί έχουν τα τυριά μας που είναι αλμυρά. Ανακατεύουμε. Θα προσθέσουμε 100 γραμμάρια τυριά που λιώνουν. ...15 γραμμάρια baking powder... ...ή μία κουταλιά της σούπας... ...και 500 γραμμάρια αλεύρι. Ανακατεύουμε να έχουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια. Λοιπόν, και αφού ανακατέψαμε τα υλικά μας όλα, θα αφήσουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για ένα δεκάλεπτο για να φτιάξουμε τη γέμιση. Έχω κόψει τη ζύμη μου σε μπαλάκια από 80 έως 100 γραμμάρια. Έτσι, εγώ έχω βγάλει 14 κομμάτια, εσείς μπορείτε να βγάλετε λιγότερα ή περισσότερα. Εδώ έχω 300 γραμμάρια τυριά που λιώνουν, μοτσαρέλα, μίξ τυριών, γκούντα, ένταμ, οτιδήποτε θέλετε. Και εδώ έχω τυρί φέτα, άλλα 200 γραμμάρια. Ανακατεύουμε λιγάκι και πάμε να γεμίσουμε. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε τώρα τα τυροπιτάκια μας. Έχω πάρει μία λαδόκολλα, την έχω κόψει στη μέση για να με βοηθάει να μην παιδεύομαι. Έτσι, κάνω ένα στρογγυλό μπαλάκι. Ανάβετε το φούρνο στα 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω να προθερμανθεί. Και τι κάνετε τώρα? Κλείνετε τη λαδόκολλά σας και απλά πιέζετε. Το μέγεθος που θα γίνουν είναι στη δική σας την κρίση, έτσι. Πόσο μεγάλα θέλετε, αν τα θέλετε μικρά. Ανοίγουμε. Διορθώνουμε λιγάκι με τα χέρια μας. Έτσι. Θα πάρουμε μια γενναία κουταλιά και θα πιέσουμε λιγάκι. Έτσι. Ωραία. Και τώρα θα πάρετε τη λαδόκολλά σας. Θα διαμορφώσετε. Πιέζουμε λιγάκι, γιατί δεν θέλουμε να μας ανοίξει όταν θα αρχίσει το ψήσιμο. Έτσι, και με μία ρόδα, εάν θέλετε, μπορείτε να κάνετε και ένα σχεδιάκι. Ωραία. Λοιπόν, η τυρόπιτά μας είναι έτοιμη. Θα την πάρετε. Βλέπετε, δουλεύετε πολύ καλύτερα όταν την βάλετε σε λαδόκολλα. Θα τη βάλουμε σε ταψί.
Πάμε να σας δείξω άλλη μία. Βάζετε, πιέζετε. Στην ουσία μπορείτε να το ανοίξετε και με το χέρι. Έτσι ο πλάστης τι κάνει, δίνει ομοιόμορφο σχέδιο σε όλη την πίτα μας. Αυτό είναι, γι' αυτό τον χρησιμοποίησα. Θα πάρουμε από τη γέμισή μας. Είναι σημαντικό να κάνετε αυτό το πράγμα. Να λιώσετε, ούτως ώστε να πάει το τυρί στη μέση. Εντάξει. Με την ίδια τη λαδόκαλα πιέζετε και τώρα σιγά σιγά η τυροπιτά μας είναι έτοιμη. Οι πρώτες μας τυροπιτούλες είναι έτοιμες. Εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω ένα σφινάκι νερό μέσα. Θα χτυπήσω να ανακατευτεί καλά. Αλείφουμε. Θέλω να λείψετε καλά γιατί δημιουργείται ένα σώμα και δεν θα αφήσει το τυρί να φύγει από τη γέμισή μας. Έτσι. Και θα πάρει και ένα πολύ ωραίο χρωματάκι. Λοιπόν, το αλείψαμε. Λίγο σουσαμάκι από πάνω προαιρετικά. Λοιπόν, θα ψήσουμε αντιστάσεις πάνω κάτω στη μέση η σχάρα μας για 25 λεπτά περίπου μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Θα το δείτε γιατί είναι ανάλογα το φούρνο σας. Εντάξει. Οι τυροπιτούλες μας είναι έτοιμες. Έτσι. Να τις φτιάξετε όλοι και όλες, είναι φανταστικές. Τραγανές. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!